Αφού τα ετοιμάσουμε όλα, έτσι, τα αρωματίζετε με ό,τι θέλετε. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω λίγη πάπρικα, αλάτι σίγουρα, και λίγο θυμάρι. Έτσι, ανακατεύουμε καλά και είμαστε έτοιμοι. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σας έχω δείξει αρκετές συνταγές διαφορετικές. Έτσι, σήμερα θα σας δείξω σπιτικά Pringles. Τα πατατάκια αυτά που παίρνουν στη στρογγυλή χάρτινη συσκευασία. Δεν είναι δύσκολο, ακολουθήστε τα βήματά μου και θα πάμε καλά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω την εκτέλεση, τη συνταγή και τα υλικά. Θα χρειαστούμε μισό κιλό πατάτες καθαρισμένες. Εντάξει. Θα τις κόψουμε σε μικρά κομμάτια για να βράσουν γρήγορα. Θα βάλουμε λίγο αλάτι. Θα καλύψουμε με νερό. Και θα βράσουμε περίπου για 20 με 25 λεπτά. Μέχρι να βράσουν οι πατάτες μας θα χρειαστούμε ριζάλευρο. Έτσι, σίγουρα δεν θα έχετε στο σπίτι, είναι ένα υλικό το οποίο το χρησιμοποιείτε δύσκολα, οπότε πάμε να φτιάξουμε. Εγώ έχω κόφτη, μήλο, εσείς μπορείτε να το κάνετε σε τέτοιο μηχάνημα. Έτσι, το βάζετε μέσα και το χτυπάτε να γίνει αλεύρι. Λοιπόν, εννοείται πουλάει και σε πουλάνε και στο εμπόριο, έτσι, ριζάλευρο. Θα το περάσουμε από κόσκινο. Οι πατάτες μας βράσανε. Θα πάρουμε από το ζουμί της πατάτας και θα το βάλουμε σε ένα πολυκόφτη ή θα το χτυπήσουμε σε ραφτομπλέντερ. Έτσι. Θα πάρουμε τις πατάτες. Θα τις χτυπήσουμε να γίνει ένας πολτός. Αν δούμε ότι είναι σφιχτός ο ζωμός, θα προσθέσουμε λίγο ακόμα. Έτσι. Θα πάρει γύρω στα 50 γραμμάρια το σύνολο. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε πως είναι. Είναι ρευστός. Θα τον φτάσετε κάπου εκεί. Κοιτάξτε πως είναι. Εντάξει. Λοιπόν, θα ρίξουμε το ριζάλευρο. 150 γραμμάρια. Θα ρίξουμε 150 γραμμάρια corn flour ή νησεστέ. Θα βάλουμε αλάτι. Λίγο πιπέρι. Θα ανακατέψουμε να έχουμε ένα ζυμαράκι σφιχτό. Δουλεύουμε καλά. Και πάμε τώρα να ρίξουμε και αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα δουλέψουμε λίγο με τα χέρια. Το αλεύρι είναι 150 γραμμάρια. Εντάξει, πότε 150 γραμμάρια ριζάλευρο, 150 γραμμάρια νησεστέ corn flour και 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ωραία. Πάμε να το δουλέψουμε και λίγο στον πάγκο τώρα. Βλέπετε, έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια μας. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας είναι σφιχτή, μπορείτε να βάλετε λίγο νεράκι από την πατάτα.
Ωραία. Λοιπόν, αφήνετε να ξεκουραστεί τουλάχιστον για ένα δεκάλεπτο, εντάξει, και θα συνεχίσουμε σε λίγα. Λοιπόν, αφήσαμε ξεκουράστηκε για 10 λεπτά, θα κόψουμε ένα κομμάτι, εντάξει, θα αφήσουμε αυτό στην άκρη, θα πάρουμε λίγο νησιστέ ή corn flour, πάμε να το ανοίξουμε. Δεν ανοίγει όπως το φυλλό, ανοίγει πολύ πιο εύκολα, έτσι. Ωραία. Εγώ έχω πάρει ένα πλαστικό κουπάτ, το έχω στενέψει και το έχω κάνει οβάλ, εντάξει. Το μαζεύετε, δεν το πετάτε και τα πρώτα μας είναι έτοιμα. Τα ακουμπάμε σε λαδόκολλα. Θα μαζέψουμε αυτό που μας έχει περισσέψει, θα βάλουμε και λίγο ακόμα και θα κάνουμε το ίδιο πράγμα. Λίγο νησιστέ. Μπορείτε να το ανοίγετε λίγο, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Λοιπόν, αφού τα ετοιμάσαμε όλα, θα τα τρυπήσουμε με ένα πυρουνάκι για να ψηθούν καλύτερα, έτσι πιο γρήγορα δηλαδή. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Χαμηλά, έτσι, και ξεκινάμε. Σε ένα ταψάκι έχω βάλει χαρτί κουζίνας και αφού πάρουν χρώμα τα βγάζουμε, και αφού βγάλαμε τα πρώτα πάμε να συνεχίσουμε. Προσοχή, δεν θέλουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Να τα φτιάξετε όλοι και όλες, έτσι. Πάνω απ' όλα είναι ότι είναι σπιτικό, μοιάζει πάρα πολύ με το Pringles, όπως σας είπα στην αρχή, εντάξει. Και επειδή δεν έχει μέσα συντηρητικά, καταλαβαίνετε ότι μπορείτε να δώσετε άφοβα στα πιτσιρίκια σας. Λοιπόν, θα συνεχίσω εγώ να κάνω και τα υπόλοιπα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!